Να διακόψουμε κύριε. Ναι, να διακόπτουμε πάντα. Ωραία. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Μόλις τελείωσε η συγκέντρωση εδώ πέρα. Είμαστε με τον κύριο Κασμιλή στην πλατεία. Ο κόσμος φεύγει, ψιλοβρέχει. Κύριε Κασμιλή, πώς είδατε τη συγκέντρωση? Εγώ απογοήτευτηκα. Και είναι αυτό που λέω συνέχεια, ότι αυτό το λαό τον έχουν γεμίσει και έχει πάψει να διεκδικεί. Κάθεται τα σπίτια του και υπομονετικά περιμένει τη μοίρα του. Τι να του φέρει η μοίρα, τίποτα άλλο. Τι σημαίνει τώρα αυτό το πράγμα, πού πάει τώρα ο κόσμος, πάει για καφέ ή δεν ξέρω πού πάει? Μάλλον για καφέ πάει, αλλά εν πάση περιπτώσει όλοι οι Σάμος δεν μπορεί να συγκεντρώσει 1000 άτομα. Γιατί ας μην γελιόμαστε, αν βγάλεις τους μαρινές που ήταν για να έτσι από περιέργεια οι περισσότεροι, τους τουρίστες και τους τουρίστες δεν μαζευτήκαμε τα 500 άτομα. Τι μήνυμα δηλαδή στείλαμε κύριε Κασμιλή τώρα πάνω στην... Το μήνυμα μπορεί να το παρουσιάσουμε όπως θέλουμε, αλλά η ουσία οι πληροφοριοδότες θα περάσουν το πραγματικό μήνυμα και αυτό είναι λυπηρό. Άλλη μια χαμένη ευκαιρία δηλαδή. Μέσα στις τόσες πολλές. Τελικά η Σάμος θα γίνει η ιστορία χαμένων ευκαιριών. Και εμείς εδώ θα γίνουμε φαντάσματα. Έτσι. Λυπάμαι. Εγώ τα έχω πει. Και στην προηγούμενη εβδομάδα πάλι το έλεγα. Και αυτός ο λαός έπαψε να διεκδικεί. Τον κάνανε έτσι να κάθεται σπίτι του να περιμένει τη μοίρα του. Και ξέρετε, αν για ένα τέτοιο σοβαρό θέμα έχει αυτή την συμπεριφορά ο κόσμος, δηλαδή για ποιο λόγο να μας δώσουν σημασία και γιατί πλέον και ποιος? Έτσι είναι. Εγώ παραλύγησα την άλλη φορά με την Κρήτη. Πώς γίνεται η κινητοποίηση στην Κρήτη? Πολύ με κατηγορήσαν, δεν έχει σημασία. Εγώ το περίμενα θα είναι κάτι τέτοιο σήμερα, παρόλη κάποια κινητοποίηση που έγινε, γιατί ήταν και 50 άνθρωποι από το Καλόβαση και τα λοιπά. Ναι, το λέγαμε, το φωνάζαμε, αλλά αφού στις πολιτικές κάγει για το σπίτι τους δεν κατεβαίνουν, τι περιμένανε σήμερα? Έτσι είναι, κάθονται στον καναπέ, συμπάσχουν 10 λεπτά με τον πόνο των άλλων και μετά την άλλη μέρα το ξεχνάει και μιλάει για τον Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό. Δυστυχώς έτσι είναι. Τι να κάνουμε, εδώ θα το παλέψουμε όπως πάει και δεν καταλαβαίνουν ότι όλοι μαζί υποφέρουμε. Όσοι μείνουν. Νομίζουν ότι αφορά κάποιους άλλους, κάποιο άλλο νησί. Απλώς συμπάσχουμε από το καναπέ του Θεσσαλονίκη μας, τίποτα άλλο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, γεια. Κυρίες, εδώ τελειώνει και η μετάδοσή μας.